Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να υλοποιήσουμε το παράδειγμα υπολογισμού της τετραγωνικής ρίζας σε μια άλλη γλώσσα προγραμματισμού. Χρησιμοποιώντας περισσότερες από μια γλώσσα προγραμματισμού, μπορούμε να κατανοήσουμε καλύτερα τις προγραμματιστικές έννοιες, ξεφεύγοντας από τα ιδιώματα της κάθε γλώσσας. Ένα περιβάλλον όπως το Compile Online είναι ιδανικό για τέτοιες περιπτώσεις. Στο επόμενο παράδειγμα θα χρησιμοποιήσουμε τη γλώσσα Fortran 95 για να υπολογίσουμε την τετραγωνική ρίζα ενός αριθμού χρησιμοποιώντας το τύπο του ήρωνα. Στόχος μας δεν είναι να απομνημονεύσουμε τη σύνταξη της γλώσσας, αλλά να εξοικειωθούμε με την ιδέα της χρήσης μιας άλλης γλώσσας προγραμματισμού. Ανοίγοντας το προγραμματιστικό περιβάλλον, βρίσκουμε ήδη έτοιμο το πρόγραμμα Hello World. Με την εντολή *, μπορούμε να εμφανίσουμε μηνύματα στην οθόνη του υπολογιστή. Εκτελούμε το πρόγραμμα και βλέπουμε το αποτέλεσμα. Για να δημιουργήσουμε μια δομή επανάληψης, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μια εντολή αντίστοιχη της for, που στην Fortran είναι η do. Η σύνταξη της εντολής είναι αρκετά όμοια με την for που έχουμε μάθει στο MATLAB. Με τον δείκτη καθορίζουμε τις επαναλήψεις από 1 ως 10 και μέσα στη δομή θα προσθέσουμε τις εντολές που θέλουμε να εκτελεστούν. Εδώ απλά θα εμφανίσουμε τη τιμή του δείκτη. Κλείνουμε τη δομή επανάληψης με την end_do και εκτελούμε. Πράγματι εμφανίζονται οι αριθμοί 1 ως 10 στην οθόνη. Για να υπολογίσουμε τη τετραγωνική ρίζα του αριθμού 10, θα κάνουμε την αρχική εκτίμηση χ=3 και μέσα στη δομή επανάληψης θα συμπληρώσουμε τη σχέση του ήρωνα. Εκτελώντας, βλέπουμε ότι έχουμε προσεγγίσει τη ρίζα μετά από 3 επαναλήψεις. Μπορούμε να συμπληρώσουμε και μία δομή ελέγχου if για να πετύχουμε την επιθυμητή ακρίβεια της ρίζας. Η δομή if συντάσσεται με παρόμοιο τρόπο που έχουμε μάθει και στη MATLAB. Θα χρησιμοποιήσουμε τη μεταβλητή toll για να καθορίσουμε την ακρίβεια της ρίζας. Στη συνέχεια θα προχωρήσουμε στον έλεγχο της τρέχουσας τιμής του χ, χρησιμοποιώντας μία δομή if. Και θα χρησιμοποιήσουμε την εντολή exit για να τερματίσουμε το βρόχο. Η εντολή exit είναι αντίστοιχη με την break που έχουμε μάθει στο MATLAB. Εκτελώντας το πρόγραμμα, βλέπουμε ότι πετυχαίνουμε την επιθυμητή ακρίβεια στη τρίτη επανάληψη. Προσέξτε ότι ο τελεστής ύψωσης σε δύναμη είναι το διπλό αστεράκι, ενώ η συνάρτηση ABS για την απόλυτη τιμή είναι όμοια με αυτή του MATLAB. Στο ίδιο αποτέλεσμα θα καταλήξουμε χρησιμοποιώντας και μία δομή do-while αντί while που γνωρίσαμε στο MATLAB. Η δομή do-while λειτουργεί όπως ακριβώς και η while.
Μεταφέρουμε τη συνθήκη ελέγχου στην αρχή της δομής και στη συνέχεια εκτελούμε το πρόγραμμα. Βλέπουμε ότι πετυχαίνουμε και πάλι την επιθυμητή ακρίβεια μετά από 3 επαναλήψεις. Αν και η Fortran είναι πολύ διαφορετική γλώσσα από το MATLAB και στα παραδείγματα αποφύγαμε να παρουσιάσουμε τις διαφορές τους, ελπίζουμε να έγινε σαφές ότι η ανάπτυξη ενός προγράμματος σε μια νέα γλώσσα προγραμματισμού δεν είναι κάτι δύσκολο. Για εξάσκηση μπορείτε να δοκιμάσετε να υπολογίσετε το πρόγραμμα υπολογισμού της τετραγωνικής ρίζας σε μια άλλη γλώσσα προγραμματισμού, όπως για παράδειγμα η C++ ή η Python. Μπορείτε να αναζητήσετε τη σύνταξη των δομών της κάθε γλώσσας στο διαδίκτυο.